Λοιπόν, πάμε να δούμε βήμα-βήμα και πιο αργά το μακραμέ. Έχω κάνει ήδη τον πρώτο κόμπο και ξεκινάμε. Τη δεξιά πλευρά, κάτω από τα δύο κορδόνια, κρατώ με το δάχτυλό μου. Το αριστερό κορδόνι το περνάω κάτω από το δάχτυλό μου και μέσα στη θηλιά. Τραβάω τα δύο ελεύθερα άκρα. Πάμε αριστερά, κάτω από τα δύο κορδόνια, κάτω από το δάχτυλό μου και μέσα στη θηλιά. Τραβάω τα ελεύθερα άκρα. Πάμε πάλι δεξιά. Κάτω από τα δύο κορδόνια, κάτω από το δάχτυλό μου και μέσα στη θηλιά. Τραβάω τα ελεύθερα άκρα. Αριστερά, κάτω από τα δύο κορδόνια, κάτω από το δάχτυλό μου και μέσα στη θηλιά. Το βλέπεις? Κάτω από το δάχτυλό μου και περνάμε μέσα από τη θηλιά. Αριστερά, κάτω από τα δύο κορδόνια, κάτω από το δάχτυλό μου, μέσα στη θηλιά. Συνεχίζεις για όσο μήκος θέλεις. Εύχομαι να βοήθησα. Γεια χαρά!